Στην τελευταία μας σύναξη, τολμώ να πω και επί 2-3 μήνες τώρα σας έχω μαυρίσει την ψυχή. Με όλα αυτά τα δεινά και φοβερά που ακούμε, όλα αυτά που αποκάλυψαν τα 6 σαλπίσματα των αγγέλων προκειμένου να διεκτραγωδήσουν τα δεινά της ιστορίας που θα προηγηθούν λίγο πριν την εμφάνιση του Αντιχρίστου και κατόπιν βέβαια τη συντέλεια του κόσμου. Αλλά σας είχα πει όμως ότι αυτός ο φοβερός κύκλος των σαλπισμάτων, που είναι λυπηρός, δηλαδή έχει πράγματα τα οποία θλίβουν τον άνθρωπο και το δημιουργούν και μια συνοχή καρδίας, έχει ευλογημένο και όμορφο τέλος. Σήμερα λοιπόν θα ολοκληρώσουμε όλη αυτή τη σειρά με το 7ο σάλπισμα του Αγίου Αγγέλου, που θα είναι ελπιδοφόρο, όπως θα δείτε στη συνέχεια. Ήδη έχουμε πάρει μια μικρή γεύση από τις τελευταίες 2 συνάξεις. Με την εμφάνιση των 2 μαρτύρων, Ηλία και Ενόχ, ή όποιους τέλος πάντων στείλει η πρόνοια του Θεού για να ανακαλέσει τους ανθρώπους στην πίστη και στη μετάνοια, δημιουργείται ένα άλλο κλίμα. Οι άνθρωποι αρχίζουν να ελπίζουν. Οι άνθρωποι της πίστεως παίρνουν δύναμη, θάρρος, ότι ο Θεός δεν τους εγκατέλειψε, ότι έχουν εν πάση περιπτώσει τη δυνατότητα να στηριχθούν και κυρίως να ελπίσουν στα αγαθά της αιωνίου βασιλείας, ότι ο Θεός είναι μαζί τους, με συγκεκριμένα γεγονότα και με συγκεκριμένες περιπτώσεις. Αλλά βλέπουμε παράλληλα πως οι άνθρωποι της ασεβίας βλέπουν εμφανώς την παρουσία του Θεού, προς στιγμήν υποχωρούν, πάνε να πιστέψουν, αλλά δυστυχώς η απιστία και το μίσος, να το πω έτσι, προς τον Θεό είναι τόσο βαθύ που δεν θεραπεύεται, δεν κλείνει αυτή η πληγή στις ψυχές των ασεβών και των απίστων και των εχθρών της πίστεως. Επομένως θα τους δούμε και πάλι να στέκονται εκστατικοί μπροστά στην Ανάσταση, όπως είχαμε πει την τελευταία φορά, των 2 μαρτύρων, γιατί θα τους δουν όλους σκοτωμένους επί 3 μέρες και κατόπιν θα έρθει το Πνεύμα του Θεού και θα τους αναστήσει. Και όχι απλά θα τους αναστήσει, αλλά όπως θα δούμε σήμερα θα τους δοξάσει κιόλας. Αυτά προκαλούν κατάπληξη και χαρά φυσικά στους ευσεβείς, αλλά προκαλούν κατάπληξη, φόβο και προσωρινό σταμάτημα της απιστίας των απίστων και των ασεβών. Το τι εννοώ θα το δείτε στη συνέχεια και ξεκινώ γιατί είναι αρκετά αυτά που πρέπει να πούμε σήμερα και έχουμε να κλείσουμε αυτό το περίφημο 11ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως, για να μας απομείνουν τα υπόλοιπα κεφάλαια που είναι η δράση του Αντιχρίστου και η τελική νίκη του Χριστού. Άρα δηλαδή τη Σαρακοστή θα τη βγάλουμε αγωνιστικά και προσευχητικά με την εμφάνιση, την ανάλυση μάλλον της εμφανίσεως του θηρίου που ονομάζεται Αντίχριστος. Σας θυμίζω, συγγνώμη έκανα λάθος, είμαστε ήδη στο κεφάλαιο 12 και είχαμε σταματήσει στο στίχο 12, όπου διαβάζω τον τελευταίο στίχο 11, και μετά 3 ημέρας και ήμιση πνεύμα ζωής εκ του Θεού εισήλθεν εις αυτούς τους 2 μάρτυρες και έστησαν επί τους πόδας αυτών και φόβος μέγας επέπησαν επί τους θεωρούντας αυτούς. Φοβήθηκαν οι μεν ασεβείς το έκτακτο αυτό γεγονός, οι δε ευσεβείς δεν είχαν φόβο, είχαν αυτό που είχαν οι μαθήτρες και οι μαθητές του Χριστού μετά την Ανάσταση. Είχε δε αυτάς τρόμος και έκστασης. Όχι τρόμος ο οποίος τρομοκρατεί την ψυχή, αλλά έκπληξη περισσότερο και έκστασης. Και μέγας επέπεσαν επί τους θεωρώντας αυτούς. Όσοι λοιπόν τους έβλεπαν 3 μέρες πεθαμένους και σε μια στιγμή το Πνεύμα του Θεού να τους ανασταίνει, τώρα ακούνε άλλα θαυμάσια πράγματα. Στίχος 12, ξεκινάω τα σημερινά. Και ήκουσα, συνεχίζει ο Ευαγγελιστής, φωνήν μεγάλην εκ του ουρανού λέγουσαν αυτής. Προσέξτε, η φωνή του Θεού προφανώς τους καλεί από τον ουρανό ψηλά, αυτούς τους 2 μόλις φρέσκο, αν μπορώ να το πω έτσι, αναστημένους. Ανάβητε όδε,
ανεβείτε εδώ. Και ανέβησαν εις τον ουρανόν εν την εφέλη, τους πήραν σύννεφα λοιπόν και άρχισαν να τους ανεβάζουν και θεώρησαν αυτούς οι εχθροί αυτών. Συγκλονιστική εικόνα. Όχι μόνο συγκλονισμός από την Ανάσταση, αλλά συγκλονισμός και από τον τρόπο με τον οποίο επιστρέφουν στην αιώνια βασιλεία και στην αιωνιότητα οι άνθρωποι αυτοί που κατέβηκαν για να μαρτυρήσουν, για να πεθάνουν και να αναστηθούν. Θα λέγαμε πως είναι ένα μικρό παράδειγμα, μιας μικρογραφία της ζωής του Θεανθρώπου Κυρίου αυτή. Ο Θεός κατέβηκε από τον ουρανό για να μαρτυρήσει, να πει δηλαδή την αλήθεια, να πεθάνει και να αναστηθεί ξαναπαίρνοντας την ανθρώπινη φύση και ανεβάζοντάς την στον ουρανό. Κάτι ανάλογο γίνεται και με αυτούς σε πολύ μικρότερη φυσικά κλίμακα, για να καταλάβουμε πως ο Θεός τα δώρα που χαρίζει δεν τα κρατάει για τον εαυτό του, αλλά τα σκορπίζει πλουσιοπάροχα στους ανθρώπους. Κάνει τους ανθρώπους να ακολουθούν τα ίδια γεγονότα της δικής του ζωής, της δικής του παρουσίας, θεανθρώπινης παρουσίας. Συγκλονιστικά πράγματα. Βλέπει λοιπόν ότι στην φωνή, στην προσταγή του Θεού, εσείς οι δύο αναστημένοι ανεβείτε ξανά πάλι πίσω στη βασιλεία μου, στην αιωνιότητά μου, έρχονται νεφέλες που τους παραλαμβάνουν και αρχίζουν και τους ανεβάζουν. Δεν είναι η πρώτη φορά που ακούγεται αυτό, αλλά είναι η πρώτη φορά που θα το δουν οι άνθρωποι. Όταν πηγαίνουμε στις κηδείες, λέει εκεί στο κομμάτι του Αποστόλου που διαβάζουμε από την Α προς Θεσσαλονικής επιστολή, και εμείς οι περιλυπόμενοι, όσοι θα έχουμε μείνει στη ζωή, αρπαγισόμεθα εν νεφέλες, θα έρθουν να μας αρπάξουν νεφέλες εις απάντηση του Κυρίου εις αέρα, για να συναντηθούμε με το Θεό ενδιάμεσα. Ο Θεός θα κατέβει λίγο από τον ουρανό του, εμείς θα ανέβουμε πολύ παραπάνω από τη γη μας και θα συναντηθούμε στο μέσον. Και ο τρόπος που θα γίνει αυτή η συνάντηση, μας λέει ο Απόστολος Παύλος, τα προσέχετε αυτά στις κηδείες. Μην κοιτάμε αν κλαίει η χήρα ή αν τα παιδιά και οι συγγενείς είναι μαλωμένοι ή αγαπημένοι. Όχι κουτσομπολιά, θα κοιτάμε και θα προσέχουμε τα ιερά λόγια εκεί πέρα. Τα λέω για εσάς, για να τα πείτε στους άλλους που τα κάνουν. Απαλλακτικό. Προσέξτε, είναι πολύ σοβαρή αυτή η υπόθεση και μάλιστα είναι δόγμα της Εκκλησίας πως οι ψυχές των δικαίων ανθρώπων όταν θα αναστηθούν και όλοι θα έχουν το δώρο της Αναστάσεως, αλλά το δώρο της προϋπαντήσεως και της συναντήσεως με τον Χριστό μέσω νεφελών στον αέρα θα το έχουν οι δίκαιοι άνθρωποι. Να λοιπόν που αυτό εδώ πέρα που θα ζήσουμε, αν δούμε όλα αυτά τα γεγονότα με τον Ηλία και τον Ενόχ, είναι κάτι που θα αφορά και όλους όσους θα μείνουμε πιστοί στο τέλος, μέχρι το τέλος, στον Κύριό μας Ιησού. Θα έρθουν οι νεφέλες λοιπόν να μας πάρουν για να ανταμώσουμε τον Κύριό μας ψηλά, όχι στα γήινα. Όχι. Άρα λοιπόν είναι μεγαλειώδης αυτή η σκηνή, κρατήστε την. Θα μπορούσαμε να θυμηθούμε και την άλλη χρήση της νεφέλης που έγινε όπως είναι γνωστό στην περίπτωση της κοιμήσεως της Θεοτόκου, όταν σύννεφα, νεφέλες δηλαδή, πήγαν σε όλα τα μέρη της γης και έφεραν τους Αποστόλους από όπου και αν βρίσκονταν και μαζί με τους Αποστόλους και κάποιους συνεργάτες τους, πολύ σημαντικούς ανθρώπους, όπως ο Άγιος Διονύσιος ο Αριοπαγίτης, ο Ιερόθεος Επίσκοπος Αθηνών. Αυτοί δηλαδή που ήταν πραγματικά τα μάτια και τα αυτιά των Αποστόλων σε κάποιες περιοχές και ήρθαν, λέει, αυτοί μαζεμένοι με νεφέλες. Νεφέλε τους Αποστόλους εθερίους στον αέρα, διήρπαζον. Άρα λοιπόν δεν είναι άγνωστα αυτά, ούτε είναι απροφήτευτα, ούτε είναι απροϋπόθετα. Θα τα ζήσουμε και πολλές φορές τα ζούμε μέσα στην ιστορία της Εκκλησίας. Βλέπουμε λοιπόν ότι ο Θεός με δύο πράγματα δείχνει την ιδιαίτερη αγάπη Του και την προστασία Του στους δικαίους ανθρώπους. Πρώτα σας θυμίζω, καταμετρά την έκταση του επουράνιου ναού που μοιάζει με τον ναό του Σολομώντα, υποτίθεται, και με αυτή την καταμέτρηση θέλει να δείξει ότι όσοι είναι μέσα στα όρια αυτής της επουράνιας εκκλησίας, να το πούμε έτσι, θα είναι ισοσμένοι και ειδοξασμένοι. Άρα λοιπόν μας
προτρέπει να ζήσουμε σύμφωνα με τον νόμο του και το θέλημά του, προκειμένου να περιληφθούμε σε αυτή την καταμέτρηση. Και δεύτερον, όταν θα έρθει η κατάλληλη στιγμή, εκείνος θα μας δώσει τη δύναμη, όπως κάνει με τους δύο μάρτυρες, για να μαρτυρήσουμε το όνομά του, και δια του θανάτου μας και της Αναστάσεώς μας να δοξαστούμε ακριβώς κατά απομίμηση εκείνων, όπως εκείνος σταυρώθηκε, πέθανε, ανέστη και ανελήφθη στους ουρανούς, κατά ανάλογο τρόπο, φυσικά πολύ μικρότερα εμείς οι άνθρωποι, θα δούμε στον εαυτό μας τα ίδια πράγματα. Αρκεί να έχουμε εμπιστοσύνη και αγάπη σε εκείνον. Βλέπετε λοιπόν ότι σιγά σιγά κλείνουμε με αυτό το οποίο όλη η Αποκάλυψη περιλαμβάνει. Με όλες τις δυσκολίες, με όλους τους πειρασμούς, με όλους τους πολέμους, με όλες τις συμφορές, με όλο το κυνηγητό εναντίον των πιστών ανθρώπων, στο τέλος ο θρίαμβος θα είναι η Ανάστασή τους και η αρπαγή τους σε νεφέλες για να πάνε να συναντήσουν τον Κύριο στην ουράνια βασιλεία. Αλλά τα δεινά δεν έχουν σταματήσει ακόμα 100%. Μένει ένα τελευταίο. Είδαμε τον πόλεμο, είδαμε τις πολεμικές μηχανές, είδαμε τις ασθένειες. Θυμηθείτε τρίτο, τέταρτο, πέμπτο σάλπισμα, όλα αυτά και όλα αυτά που είδαμε στο έκτο σάλπισμα τώρα δείχνουν μια μεγάλη αναταραχή και πολλούς πειρασμούς για τους δικαίους ανθρώπους. Ο τελευταίος λοιπόν πειρασμός, στίχος 13. Και εν εκείνη τη ημέρα, μόλις θα ολοκληρωθεί αυτή η ένδοξη άνοδος των δύο δολοφονημένων, αναστημένων και δοξασμένων μαρτύρων, εκείνη τη ημέρα εγένετο σεισμός μέγας και το 10 της πόλεως έπεσεν και απεκτάνθησαν εν το σεισμό ονόματα ανθρώπων 1007 και οι λοιποί έμφοβοι εγένοντο και έδωκαν δόξα το Θεό του ουρανού. Ο σεισμός είναι ένα σημείο που δεν δηλώνει μόνο την τιμωρία, τη δικαιοσύνη ας πούμε του Θεού, αλλά και την παρουσία του. Όταν ο Θεός κατέβηκε στο Σινά, υπήρχαν αστραπόβροντα και σεισμός. Αλλά αυτά επανελήφθησαν πολλές φορές με το χαρακτήρα «εδώ είμαι», σου λέει ο Θεός, και άλλες φορές μέσα στην ιστορία. Σας θυμίζω ότι τη φοβερή ώρα της σταυρώσεως του Κυρίου υπάρχει πηχτό σκοτάδι και γίνεται ένας τοπικός, θα λέγαμε, αλλά πάλι πολύ ισχυρός σεισμός στα Ιεροσόλυμα. Τόσο δυνατός αυτός ο σεισμός που το καταπέτασμα του ναού εσχίστη από άνωθεν έως κάτω και πέτρες σχίστησαν και τα μνημεία ανεόχθησαν και πολλά σώματα των κεκοιμημένων Αγίων ηγέρθη και αναστάντες επορεύθησαν εις την Αγίαν Πόλην και ενεφανίστησαν πολλοίς. Άρα τη φοβερή εκείνη στιγμή που η φύση έρχεται να πει «Μα τι κάναμε, το Θεό σταυρώσαμε», την ώρα που οι άνθρωποι δεν μπορούν να καταλάβουν το μέγεθος της θεοκτονίας, της χριστοκτονίας, η φύση έρχεται να τους πει «Συνέρθετε, κοιτάξτε τι κάνετε». Τα γεγονότα αυτά, μια και τα ανέφερα, του σκοταδιού και του σεισμού, έγιναν αισθητά μέχρι την Ηλιούπολη της Αιγύπτου, όπου υπήρχε ένας αρχαίος, μαζί με πολλούς άλλους, ένας αρχαίος Έλληνας φιλόσοφος και αστρονόμος, ο Διονύσιος Αρεοπαγίτης. Μαθητής κατόπιν του Αποστόλου Παύλου και πρώτος επίσκοπος των Αθηνών. Ο Διονύσιος όταν είδε αυτά τα πράγματα λέει, σας το έχω ξαναπεί, το θυμίζω, ή όλο το σύμπαν θα χαλάσει, θα αλλάξει, ή κάποιος Θεός κάπου υποφέρει, πάσχει. Και έτσι καταλαβαίνετε αμέσως πως όλα τα γεγονότα, οι άνθρωποι που ήταν προσκεκλημένοι του Θεού στην ευσέβεια και θα ερχόταν κάποτε στην αληθινή πίστη, τα καταλάβαιναν και τα ένιωθαν περισσότερο από αυτούς που τα ζούσαν εκεί ακριβώς στα Ιεροσόλυμα. Σεισμός λοιπόν μέγας, αλλά σεισμός γίνεται και την ώρα, μάλλον όχι ακριβώς την ώρα δεν ξέρει κανείς,
για να εμφανιστεί ο αναστημένος, το άδειο μνημείο του αναστημένου Κυρίου. Δηλαδή, ο Χριστός ανασταίνεται μέσα στον τάφο του, ανασταίνει τον ανθρώπινο εαυτό του, ο Θεός Χριστός ανασταίνει τον άνθρωπο που είναι νεκρό σώμα εκείνη την ώρα, και ήσυχα περνάει μέσα από την πέτρα, κλειστός ο τάφος, μέσα από την πέτρα που έφραζε την είσοδο του τάφου, και βγαίνει ήσυχα χωρίς να τον δει κανένας. Για να γίνει όμως γνωστό το γεγονός ότι πλέον δεν υπάρχει εκεί πέρα ενταφιασμένος, γίνεται σεισμός, και ειδού ακούμε το Μέγα Σάββατο το πρωί. Σεισμός εγένετο Μέγας. Και από τον σεισμό αυτόν μετακινείται η δύσκολη να μετακινηθεί πέτρα του τάφου, που απορούν οι μυροφόρες πώς θα γίνει αυτό, και επίσης από την έκπληξη και το δυνατό τράνταγμα πέφτουν κάτω οι στρατιώτες και γένοντο όσοι νεκροί, σαν να πέθαναν από το φόβο τους, από το ξάφνιασμα, από οτιδήποτε. Και μέσα, λέει, από τον τάφο του Χριστού, μετά το σεισμό αυτό, βγαίνει μια λάμψη και δύο άγγελοι. Δεν ήταν ο Χριστός είχε φύγει ήδη. Αλλά βγαίνει η λάμψη από ένα άψυχο χωματένιο, όχι πέτρινο μνημείο, για να τους δείξει ότι και τα άψυχα παίρνουν ζωή όταν ακουμπήσει πάνω τους ο Χριστός με τον οποιονδήποτε τρόπο. Εν πάση περιπτώσει, σεισμός και εδώ. Πάλι σεισμός τώρα. Διότι φαίνεται πως ο Θεός κάτι σημαντικό θέλει να δείξει, και για να προκαλέσει την προσοχή. Όχι των ευσεβών τόσο ανθρώπων που είναι προσιλωμένοι, όλη τη σκέψη, όλη τη προσοχή, όλος τους ο νους είναι στο Θεό. Πόσο μάλλον τώρα, κάτι σημαντικό θα γίνει. Κάτι σημαντικό. Φανταστείτε όπως το Σινά. Αλλά να προσελκύσει και την προσοχή των ασεβών, που μόλις δούνε κάτι, προς στιγμή ενθουσιάζονται, μετά ξεχνιούνται. Είχε γίνει πριν χρόνια ένα γκάλοπ στα νοσοκομεία των Αθηνών, όπου κάποιος θεολόγος επιστήμονας ρώτησε τους ανθρώπους που εξομολογήθηκαν ενώ ήταν μέσα στο νοσοκομείο. Είχε ένα ποσοστό, πώς εξομολογηθήκατε που ήσασταν εδώ στο νοσοκομείο, μάλιστα και κανένας Άγιος Πνευματικός εκεί πέρα και τους βοηθούσε πολύ, όπως ο πατήρ Ευσέβιος Γιαννακάκης στο Ιπποκράτιο τότε τα χρόνια εκείνα. Μεγάλο ποσοστό. Τους ίδιους ανθρώπους τους ξαναβρίσκει μετά από ένα χρόνο και τους ρωτά: συνεχίζετε να θρησκεύετε μετά την εξομολόγησή σας και μετά το ότι ήρθατε πιο κοντά στο Θεό μέσα στο νοσοκομείο? Ποσοστό 4%. 4%. Από 60-70 που ήταν το προηγούμενο, 4%. Που πάει να πει ότι αυτό που ζούμε στην καθημερινότητά μας, πολλές φορές οι άνθρωποι στις δύσκολες στιγμές, όταν δοκιμάζεται η ζωή τους, οι αντοχές τους, οι σωματικές, καταφεύγουν στο Θεό, ζητούν τη βοήθεια του Θεού, γεύονται πολλές φορές και το θαύμα, αλλά όπως συμβαίνει και με τους 9 λεπρούς, μόλις γίνουν καλά, λίγο μετά τα ξεχνάνε. Ξεχνάνε το Θεό. Αυτό συμβαίνει με τους ασεβείς του τελευταίου διαστήματος του κόσμου, τους ανθρώπους των αποκαλυπτικών χρόνων που δεν έχουν αγαπήσει το Θεό. Έχουν μία, ας πούμε, ευσέβεια της στιγμής. Έφυγε η στιγμή, ξαναγύρισαν στα έργα της αμαρτίας. Γι' αυτό βλέπετε, και σίγουρα θα παραξενεύεστε, μετά από τόσα πράγματα ήρθαν δύο άνθρωποι, τους είδαν όλοι, μιλήσανε, κατέβηκαν από τον ουρανό, ήρθαν, μαρτύρησαν, τους σκοτώσαμε, αναστήθηκαν, τους ανέβηκαν, και βλέπεις όλα αυτά τα εξαίσια πράγματα και λες, είμαι εγώ στη λάθος πλευρά, πρέπει να πιστέψω στο Θεό ολόψυχα. Πιστεύουν εκείνη τη στιγμή, αλλά τα έργα της αμαρτίας ξανά πάλι, επειδή έχουν ριζώσει μέσα τους τα πάθη, τους ξαναγυρίζουν στην αμαρτωλή ζωή. Θα είναι πολύ δύσκολο, ξέρετε, για τους ανθρώπους της ανομίας να ξεκολλήσουν από το πάθος και από την αμαρτία, ζώντας, δουλεύοντας μέσα στην απιστία, μέσα στην αδικία προς τους Αγίους ανθρώπους, μέσα στην ολιγοπιστία, στα διάφορα κατανόμαστα πάθη. Θα είναι πολύ δύσκολο να ξεκολλήσουν. Γνωρίζω λόγω ιδιότητος πολλούς ανθρώπους οι οποίοι έχουν εξαιρετική ψυχή, αλλά βλέπω τον μεγάλο αγώνα τους να ξεκολλήσουν από μερικά πάθη, συχνά κατανόμαστα πάθη,
τα οποία έχουν ριζώσει μέσα τους, και ενώ η ψυχούλα τους πάει να πετάξει, είναι σαν και εκείνα τα πουλάκια που τους έχουν τσακίσει λίγο τα φτερά και βλέπετε ούτε περπατάνε, ούτε πετάνε. Κάνουν λίγο ένα πέταμα, άντε πάλι κάτω, πάλι κάτω. Με αποτέλεσμα αυτό δυστυχώς να γενικευθεί στα χρόνια τα έσχατα, και οι ασεβείς άνθρωποι δύσκολα να ξεφύγουν από την ασέβεια και να μεταπηδήσουν στο στρατόπεδο της ευσεβίας, στο στρατόπεδο του Θεού, στη Βασιλεία του Θεού. Επομένως, όσο πιο νωρίς πάρουμε τις αποφάσεις και όσο πιο νωρίς ξέρουμε τι θα διαλέξουμε με όποιο κόστος μέχρι τέλους, τόσο καλύτερα για μας. Τα έσχατα χρόνια, να ξέρετε ότι θα είναι σχεδόν παγιωμένη η κατάσταση. Αυτό έχει σχέση με αυτό που θα σας πω αμέσως μετά. Όλα αυτά γίνονται φυσικά για να αποκτήσουν οι άνθρωποι μετάνοια. Ο Θεός δίνει ευκαιρίες, αλλά μερικές φορές οι άνθρωποι παθαίνουν όπως ο διάβολος. Ο διάβολος με τα όσα βλέπει και με τα πώς έχει γευθεί επάνω στη ράχη του από την παντοδυναμία του Θεού. Γιατί δεν αλλάζει? Γιατί, όπως λέμε, έχει παγιωθεί στο κακό. Έχει παχτωθεί δηλαδή, και να θέλει δεν τον αφήνουν τα πόδια του να πετάξει προς το Θεό. Δεν έχει μετάνοια. Αυτά είναι τα πόδια, τα φτερά της ψυχής για να πάει κανείς στο Θεό. Άνθρωποι λοιπόν χωρίς μετάνοια, όσο και να εκπλήσονται από τα θαυμαστά του Θεού, αυτό δεν τους αλλάζει την κατάσταση τόσο εύκολα. Υπάρχουν και εξαιρέσεις βέβαια. Έτσι ολοκληρώσαμε στο σημείο αυτό το έκτο σάλπισμα. Με αυτήν την εικόνα του σεισμού προσπαθούμε οι μεν που αγαπούμε τον Θεό να δούμε τι θα μας στείλει ο Θεός τώρα, γιατί εμείς είμαστε έτοιμοι να δεχτούμε τα πάντα από το Θεό, και τις δυσκολίες, πειρασμούς που θα επιτρέψει, αλλά και τις ευλογίες και την ενίσχυση στην πνευματική. Όλα τα περιμένουμε. Θυμηθείτε τον Ιώβ, ο οποίος με την ίδια απάθεια και ευχαριστούσε τον Θεό καθημερινά για όσα του είχε χαρίσει και τον ευχαριστούσε για όσα στερήθηκε με μια στιγμή. Και λέει η γυναίκα του, καλά λέει, δεν θα πεις μια κουβέντα? Και της απαντά εκείνος, γυναίκα λέει, τι λες, ανόητη είσαι? Εάν λέει περιμένουμε και δεχόμαστε από το Θεό όλα τα καλά, τα άσχημα δεν θα τα υποφέρουμε. Ο Κύριος δίνει, ο Κύριος παίρνει πίσω, ή το όνομα Κυρίου ευλογημένο. Και όταν αγγίξει τον άνθρωπο η εικόνα, η παρουσία του Χριστού, έναν άνθρωπο ο οποίος βρίσκεται στο μετέχμιο μεταξύ ζωής και θανάτου, εσείς τι πιστεύετε ότι θα πει αυτός ο άνθρωπος? Λυπάμαι τους συγγενείς μου και θα γυρίσω πίσω? Θα σας πω κάτι αληθινό που συνέβη αυτές τις μέρες. Υπάρχει ένας ιερομόναχος, ο πατήρ Ευσέβιος, ο οποίος βρίσκεται αυτή τη στιγμή μεταξύ ζωής και θανάτου. Να το κλείσουμε λιγάκι αυτό το κινητό, παρακαλώ. Βρίσκεται μεταξύ ζωής και θανάτου. Έχει πάθει όπως το παιδάκι αυτό από τα Τέμπη, σε ένα πρόσφατο ατύχημα που έγινε πριν από 15 μέρες, και ο γέροντάς του που σώθηκε από το ατύχημα παίρνει τηλέφωνο καθημερινά και επικοινωνεί με τους γονείς του. Σε ένα τελευταίο μιλούσε με τον πατέρα του και του λέει, άκουσε να δεις τάτε, εάν ο Χριστός έρθει, και είναι σίγουρα κοντά του αυτή τη στιγμή, και πει στο παιδί, είμαστε έτοιμοι, θέλεις να έρθεις κοντά μου? Τι πιστεύεις εσύ? Ότι θα πει, συγγνώμη, επειδή έχει στεναχωρηθεί η μαμά μου και ο μπαμπάς μου, θα γυρίσω πίσω? Και με αυτόν τον τρόπο οι άνθρωποι είναι παρηγορημένοι και περιμένουν το οτιδήποτε συμβεί αυτή την ώρα. Αυτό θα συμβεί με τους μαθητές και τους πιστούς ακολούθους του Χριστού μέχρι τέλους. Θα έχουν τη βεβαιότητα ότι ο Θεός δεν τους έχει εγκαταλείψει, για να μην προσκολώνται στα επίγεια, ακόμα και στην μητρική αγάπη, ακόμα και στην αγάπη της οικογένειας, των φίλων, των γνωστών. Ο Χριστός θα είναι για αυτούς το παν. Αυτό επιθυμούμε. Αυτό θέλουμε και αυτό θέλουμε να γίνει και στη δική μας ζωή με κάποιον τρόπο.
Προσέξτε τώρα. Ολοκληρώνουμε σιγά σιγά το 11ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως, διαβάζουμε τους τελευταίους στίχους, όπου πλέον έχουμε μπροστά μας το 7ο και τελευταίο σάλπισμα. Στίχος 15. Και ο 7ος άγγελος εσάλπισε. Και γένοντο, προσέξτε τώρα, εικόνα, κάντε το εικόνα αυτό. Φωνέ μεγάλε εν το ουρανό λέγουσε, εγένετο η βασιλεία του κόσμου, του Κυρίου ημών και του Χριστού αυτού, και βασιλεύσει εις τους αιώνας των αιώνων. Δηλαδή και της βασιλείας αυτού ουκ έστε τέλος. Σαλπίζει λοιπόν ο άγγελος, έχουν τελειώσει οι σεισμοί και τα άσχημα και ακούγονται οι αλλαλαγμοί, οι χαρούμενες φωνές, οι πανηγυρισμοί των δικαίων που βρίσκονται ήδη στον ουρανό. Σας θυμίζω ότι όλα αυτά γίνονται την ώρα που γίνεται η ουράνια λειτουργία. Έχουμε πει ότι οι σφραγίδες ανοίγουν τότε και τα σαλπίσματα ακούγονται τότε και παρακολουθεί με κάποιο τρόπο ο Ιωάννης ανάμεσα στον ουράνιο και στον επίγειο κόσμο τι συμβαίνει. Με έναν μυστηριώδη τρόπο προσπαθεί να μας δώσει και εμάς να καταλάβουμε. Την ώρα λοιπόν αυτή και εν ώψη που θα ξεκινήσει η τελευταία μεγάλη περιπέτεια των ευσεβών, που θα είναι η εμφάνιση του Αντιχρίστου και η τελική μάχη και νίκη του Χριστού για να ακολουθήσει η συντέλεια του κόσμου, την ώρα λοιπόν αυτή στο μετέχμιο ακούγονται φωνές από τον ουρανό που λένε «Ήλθεν εγένετο, ολοκληρώθηκε η βασιλεία του κόσμου, του Κυρίου ημών Ιησού και του Χριστού αυτού και βασιλεύσει στους αιώνας των αιώνων». Δηλαδή ολοκληρώθηκε η παρουσία της βασιλείας στον επίγειο κόσμο. Τώρα πλέον όλα, ουράνια και επίγεια, θα υπάρχουν μαζί και θα ονομάζονται μία βασιλεία αιώνια ζωή. Τι θα πει ολοκληρώθηκε η βασιλεία, το έργο της βασιλείας του Θεού στον κόσμο? Καταρχήν να θυμίσουμε μάλλον τι είναι αυτή η ουράνιος βασιλεία για την οποία μιλάμε συνέχεια. Το έχουμε πει βέβαια. Όταν ο Χριστός ρωτήθηκε από τον Πιλάτο «Βασιλιάς είσαι?», του απαντάει «Εγώ, λέει, έχω μια βασιλεία που δεν είναι από αυτόν τον κόσμο. Είναι αλλιώτικη». Όταν πάλι στη διάρκεια των διδασκαλιών του λέει «Σαν πώς είναι η βασιλεία, Κύριε?» Να καταλάβουμε κι εμείς. Τι λέει συνέχεια? Μας λες «Μετανοείται είναι και η βασιλεία των ουρανών». Δεν λέει ο Χριστός αυτό, όχι μόνο ο πρόδρομος. Και τους λέει ο Χριστός «Η βασιλεία του Θεού μοιάζει με ένα σπυρί από συνάπη, συναπόσπορο, τον οποίο όταν τον ρίξεις, αυτό που δεν του δίνει σημασία, συναπόσπορος είναι ο πιο φτηνός και πιο έτσι, που δεν του δίνει σημασία, καμία σημασία, ευτελής σπόρος. Όταν όμως τον σπείρεις αυτό, βγάζει τόσο σπόρο, αυτό το ελάχιστο, βγάζει τόσο σπόρο, βγάζει τόσο φυτό, βγάζει και πολλαπλασιάζεται τόσο γρήγορα όσο κανένα άλλο. Που σημαίνει ότι η βασιλεία αυτή έχει τη δυνατότητα με ένα μικρό φανέρωμα να επεκτείνεται και να φαίνεται να κυριαρχεί σε όλο τον κόσμο. Αυτή λοιπόν η βασιλεία πρώτα είναι μια αιώνια και άθαρτη βασιλεία. Τι σχέση έχουμε εμείς με αυτήν? Είναι στον ουρανό? Βεβαίως. Αλλά όταν μπαίνουμε στη Θεία Λειτουργία στην Εκκλησία, γιατί λέμε ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος και όχι χαίρετε, καλημέρα σας, αρχίζει η Θεία Λειτουργία? Γιατί δεν λέμε αυτό? Άρα λοιπόν η Θεία Λειτουργία είναι ένα άνοιγμα αυτής της βασιλείας στο παράρτημα, αν μπορούμε να το πούμε έτσι, στον κόσμο. Το παράρτημα της βασιλείας των ουρανών στον κόσμο, που έχει την ίδια ισχύ και την ίδια δύναμη όπως και η ουράνια βασιλεία στον ουρανό, είναι η Εκκλησία και κυρίως το βασικό γεγονός της Εκκλησίας, που είναι η Θεία Λειτουργία. Γι' αυτό λέμε ευλογημένη η βασιλεία και όχι αλλιώς, γιατί η βασιλεία του Θεού φανερώνεται. Αφού θα έρθει ο Χριστός να φανερωθεί, γίνεται κάποια βασιλεία χωρίς τον βασιλιά της? Γίνεται ένας βασιλιάς να πηγαίνει μόνος του χωρίς τη βασιλεία του για να ανταμώσει τους υπολείπους? Δεν ξεχωρίζουν αυτά. Βασιλιάς και βασιλεία είναι οι ίδιες όψεις, οι διαφορετικές όψεις του ίδιου νομίσματος.
Είτε μιλάμε για βασιλεία του Θεού, του Χριστού και αιωνιότητα, είτε μιλάμε για τον Χριστό, εννοούμε για το ίδιο πράγμα. Πέστε ότι ο Χριστός απαρνιέται αυτή τη βασιλεία και κάνει κάτι άλλο, ας πούμε. Μπορεί να ονομάζεται βασιλεία των ουρανών, αιώνια βασιλεία, άμα λείπει αυτός ο αιώνιος βασιλιάς? Ο βασιλιάς είναι αυτός που δίνει αξία στο βασίλειο. Επομένως, η βασιλεία αυτή έχει έναν βασιλέα, ο οποίος έρχεται εδώ, μας φανερώνει τα μυστικά της και μας τη φέρνει υποτύπων παραρτήματος. Δεν είναι ακριβές αυτό που λέω, αλλά για να το καταλάβουμε λίγο καλύτερα. Ένα παράρτημα το οποίο, όπως ξέρετε, λέμε Μητροπολιτικός Ναός Αγίου Νικολάου και Παρεκκλήσιο Γλυκοφιλούσης. Άλλο μέγεθος εκείνο, άλλο μέγεθος αυτό. Κάνουμε τα ίδια πράγματα όμως. Θεία Λειτουργία δεν κάνουμε και εδώ και εκεί. Με την ίδια παρουσία του Θεού, των αγγέλων κτλ. Αυτό είναι η έννοια του παραρτήματος. Κάτι το οποίο φαίνεται μικρότερο, αλλά στην πραγματικότητα αναπαράγει και αναπαριστά το ίδιο πράγμα, που είναι η βασιλεία, η ουράνια βασιλεία. Εξάλλου και ο ναός, έτσι όπως είναι διαμορφωμένος και ειδικά ο δικός μας, δεν είναι ένας τύπος της ουράνιας βασιλείας και του ουρανού, με το φόλο του, με τα υπόλοιπα όλα τα οποία υπάρχουν μέσα στο ναό. Αυτό είναι μεγάλη βέβαια κουβέντα. Αλλά κρατήστε όμως αυτή τη σκέψη, ότι δηλαδή ό,τι γίνεται στη Θεία Λειτουργία, στη Θεία Λατρεία, είναι μία καρικατούρα, να το πω έτσι, μία ζωγραφιά, μία ιχνογραφία της πραγματικότητας που βρίσκεται στον ουρανό. Ιχνογραφία, για να καταλάβουμε πόσα μεγαλύτερα, σπουδαιότερα, αγιότερα, θαυμαστότερα, λαμπρότερα πράγματα υπάρχουν σε αυτή τη βασιλεία των ουρανών. Αυτή η βασιλεία λοιπόν, παρά το ότι έρχεται στη γη, δεν κρατιέται στη γη στον πλανήτη μας, επεκτείνεται σε όλο το σύμπαν. Διότι όταν έρχεται ο Χριστός, που είναι ο δημιουργός του σύμπαντος, ο δημιουργός Θεός, και γίνεται άνθρωπος, δεν γίνεται μόνο για τους γήινους, γίνεται για όλα τα όσα έχει δημιουργήσει. Και όσα έχει δημιουργήσει είναι εκατομμύρια εκατομμυρίων άστρων και γαλαξιών και ακόμα δεν τους έχουν ανακαλύψει καλά. Άρα δηλαδή η βασιλεία αυτή επεκτείνεται σε όλη την δημιουργία του Θεού και όχι μόνο στη γη μας. Η βασιλεία του Θεού αυτή δεν έχει όρια. Είναι απεριόριστη. Όταν πήρε ο πειρασμός τον Χριστό και τον ανέβασε σε ένα βουνό για να δει, λέει, όλα τα βασίλεια της γης, δες, κοίταξε, λέει, όλα τα βασίλεια να δεις και τη δόξα που έχει το καθένα και τη δύναμη που έχει το καθένα, όλα αυτά, λέει, εάν με προσκυνήσεις θα στα δώσω δικά σου. Θυμάστε τους 3 πειρασμούς επάνω στο όρος των πειρασμών, στο 40 όρος που λέμε. Εκεί λοιπόν ο Χριστός τον απέπεμψε, γιατί ήξερε από ποια βασιλεία έρχεται και ποια βασιλεία έρχεται να φανερώσει. Τι είναι αυτά, του λέει, δηλαδή. Σαν του λέγε του διαβόλου, τι είναι αυτά τώρα? Αυτά ό,τι και να τα κάνεις, μα λιγότερα, μεγαλύτερα βασίλεια, κράτη κτλ. έχουν σύνορα. Η λέξη σύνορο και η λέξη περιορισμός έχουν μέσα τους τη λέξη όριο, που σημαίνει όχι απέραντο, όχι ελεύθερο, όχι ανοιχτό, όχι απεριόριστο, αλλά κάτι περιορισμένο. Αυτή λοιπόν η βασιλεία δεν έχει όρια και της βασιλείας, λέμε, αυτού ουκ έστε τέλος. Τέλος όχι ως προς τη χρονική διάρκεια, αλλά και ως προς τις διαστάσεις. Δεν υπάρχει τέλος, δεν υπάρχουν όρια. Άρα λοιπόν μιλάμε για μια βασιλεία η οποία ο άνθρωπος μπορεί να τη γευθεί ήδη σχεδόν πλήρως σε αυτόν τον κόσμο. Και όχι απλά να τη γευτεί, να τη δει έτσι τι ωραία που είναι, αλλά μέσα από την οδό της μετανοίας, μέσα από την εξομολόγηση. Σας το έχω ξαναπεί. Να μπορεί να κληρονομεί αυτή τη βασιλεία. Η διαφορά των ανθρώπων που εξομολογούνται από αυτούς που δεν εξομολογούνται είναι ότι όλοι μεν είναι παιδιά του Θεού, αλλά όσοι εξομολογούνται και έχουν συνειδητή μετάνοια έχουν και το δικαίωμα της κληρονομιάς, που δεν το έχουν οι άλλοι. Δεν το έχουν οι άλλοι. Μπορούν να το αποκτήσουν βέβαια, αρκεί να μάθουν να εξομολογούνται. Όταν λοιπόν ο Θεός σου λέει ότι εγώ, παιδί μου, δεν σε θέλω μονάχα παιδί μου, αλλά σε θέλω και κληρονόμο μου, σημαίνει ότι σου έχει δώσει ένα συμβόλαιο για ένα ουράνιο οικόπεδο.
Κοιτάξτε τι περίεργη βασιλεία που είναι. Λέμε ότι θα είμαστε οι δούλοι του Θεού και ο Θεός μας λέει όχι, όχι, εγώ σε θέλω κάτι παραπάνω. Θέλω να γίνεις κληρονόμος μου. Ποιος κληρονομάει τον πατέρα? Τα παιδιά του τον κληρονομάνε. Άρα λοιπόν τα παιδιά του βασιλιά, πώς ονομάζονται, βασιλόπουλα. Δεν σας θέλω λοιπόν σαν δούλους υπήκουους αυτής της βασιλείας, αλλά σας θέλω σαν συμβασιλιάδες μου. Φανταστείτε δηλαδή μια βασιλεία που έχει μόνο θρόνους και βασιλιάδες και δεν υπάρχουν υπήκοοι. Αλλά όλοι βασιλεύουν μαζί με τον Θεό. Πρώτος ο Θεός και γύρω του όλοι οι υπόλοιποι. Μεγαλειώδη πράγματα. Ποιος μπορεί να τα φανταστεί αυτά, ποιος μπορεί να τα σκέφτεται τα πράγματα και να αμαρτάνει στην επόμενη στιγμή? Δυστυχώς όμως αυτοί είμαστε. Αυτό κάνουμε. Αυτή λοιπόν η βασιλεία, τούτη τη στιγμή που περιγράφουμε τώρα εδώ πέρα με τους αδικαίους που αλλάζουν στον ουρανό, λένε ότι ό,τι είχε να προσφέρει στη γη τελείωσε. Τώρα πλέον μένει η αναδημιουργία αυτής της γης. Όπως λέει στην επιστολή Β' Πέτρου, στην καθολική επιστολή, εκεί λέει ο Θεός, θα φτιάξω καινούργιο ουρανό και καινούργια γη. Αυτή είναι η συντέλεια του κόσμου. Δεν είναι ότι θα καταστραφεί και θα διασκορπιστούν τα κομμάτια της γης στο σύμπαν, αλλά θα γίνει μια αναμόρφωση, μεταμόρφωση και πνευματικοποίηση. Θα γίνει και πνευματική δηλαδή η γη, ο πλανήτης μας. Απίστευτα πράγματα. Θα γίνει δηλαδή προέκταση του ουρανού, της αιωνιότητας. Που δεν είναι τώρα. Τώρα όλα είναι φθορά. Τα ζώα φθύρονται και πεθαίνουν. Τα φυτά φθύρονται και πεθαίνουν. Οι άνθρωποι φθύρονται και πεθαίνουν. Καταλάβατε, δεν θα υπάρχει σε αυτή τη βασιλεία φθορά. Άρα λοιπόν σε αυτή τη φάση της αναδημιουργίας ο Θεός χαρίζει στους ανθρώπους τα μεγάλα πνευματικά ή το κύριο μεγάλο πνευματικό δώρο που είναι η αιωνιότητά του. Επομένως το κύριο χαρακτηριστικό της βασιλείας είναι η αιωνιότητα και το ότι η βασιλεία δεν διαχωρίζεται από τον βασιλιά της. Ολοκλήρωσε λοιπόν το έργο της στον κόσμο, προετοίμασε τους ανθρώπους, ενέταξε όσους ανθρώπους ήταν να ακολουθήσουν μέχρι το τέλος και τώρα έρχεται η ώρα να επιστρέψει στον ουρανό. Και τι γίνεται? Φεύγει η κάμερα από τα γεγονότα που γίνονται στη γη και ο Άγιος Ιωάννης εστιάζει ξανά στον ουρανό. Δηλαδή, ακούγοντας τις φωνές των δικαίων να αλλάζουν ότι η Βασιλεία του Θεού ολοκληρώθηκε και θα έρθει τώρα ξανά εδώ το παράρτημα να ενωθεί με το κύριο μέρος της Βασιλείας, παίρνει την κάμερα, την πνευματική του κάμερα και την προσανατολίζει πάλι στον ουρανό. Μέχρι τώρα έδειχνε τα δεινά που θα γινόντουσαν στη γη. Και τι λέει τώρα? Βλέπω, λέει, στίχος 16, οι 24 πρεσβύτεροι, οι ενώπιον του θρόνου του Θεού ή κάθονται επί τους θρόνους αυτών, έπεισαν επί τα πρόσωπα αυτών και προσεκύνησαν τον Θεό. Θυμηθείτε το 6ο τώρα ή 7ο κεφάλαιο, δεν θυμάμαι ακριβώς, όπου παρουσιάζεται η ουράνια λειτουργία. Υπάρχει ο Θεός στο κέντρο και υπάρχουν 24 πρεσβύτεροι. 12 αντιπροσωπεύουν τον κόσμο της Παλαιάς και 12 τον κόσμο της Καινής Διαθήκης, σας τα θυμίζω αυτά. Και στις στιγμές που γίνεται η λατρεία, κορυφώνεται η λατρεία η ουράνια, σηκώνονται, πέφτουν, προσκυνούν τον Θεό και δοξάζουν το αρνίον, που βλέπαμε τότε. Τώρα λοιπόν ξανά πάλι αυτή η κίνηση. Γιατί αυτό που θα ακολουθήσει στη συνέχεια είναι τι θα γίνει όταν τελειώσει η Δευτέρα Παρουσία και τι θα γίνει, τι αμοιβές θα πάρουν οι δίκαιοι άνθρωποι. Προσέξτε, δεν έχει τελειώσει το σκηνικό του κόσμου. Περιμένουμε τον Αντίχριστο, περιμένουμε την τελική σύγκρουση του κακού με τον Θεό και την οριστική νίκη και κατόπιν τη συντέλεια του κόσμου. Και ο Θεός, τόσο εύσπλαχνος, μας αποκαλύπτει τι μας έχει ετοιμασμένα. Αλλά για κάθε πιστό άνθρωπο αυτά τα πράγματα υπάρχουν στο παράρτημα της Βασιλείας που ονομάσαμε Εκκλησία και στο οποίο ζούμε καθημερινά. Δηλαδή τις αμοιβές της αιωνιότητας τις παίρνουμε από εδώ, λέει ο Άγιος Γέρον Εμιλιανός, τον οποίο ξέρετε ότι αγαπώ και θα σας τον μνημονεύω πολλές φορές. Δηλαδή όταν κοινωνούμε, τι μεταλαμβάνουμε? Σώμα και αίμα Χριστού, εις άφεσαν αμαρτιών και άρα
Την αιωνιότητα την παίρνουμε πριν αρχίσει ο καιρός της. Μπολιαζόμαστε με την αιωνιότητα, δηλαδή τα δώρα και τις αμοιβές της Βασιλείας των Ουρανών, αυτά τα οποία θα γίνουν τώρα εδώ πέρα και θα μας τα παρουσιάσει ο Θεός, τα παίρνουμε σε κάθε Θεία Λειτουργία, τα παίρνουμε μέσα στη ζωή της Εκκλησίας, τα παίρνουμε στη σχέση μας με τον Θεό, μέσα από την προσευχή. Αλλά οπωσδήποτε λαμπρότερα, τελειότερα, πλουσιότερα θα τα πάρουμε και θα τα απολαύσουμε στην αιώνια Βασιλεία. Δηλαδή η ιστορία της Εκκλησίας στον κόσμο και ο ρόλος της Εκκλησίας στον κόσμο είναι μαζί με όλα τα άλλα να προετοιμάζει τους ανθρώπους για αυτή τη Βασιλεία, αλλά να μην τους αφήνει με την όρεξη, αλλά να τους δίνει ορεχτικά αυτής της Βασιλείας. Δηλαδή να προγευόμαστε, να προαρπάζουμε τις αμοιβές μας από αυτόν τον κόσμο. Συγκλονιστικά, φοβερά πράγματα. Έτσι λοιπόν οι πρεσβύτεροι προσεκίνησαν και κάνουν τώρα την εξής συγκλονιστική προσευχή. Τελειώνουμε σιγά σιγά. Ευχαριστούμεν σοι Κύριε ο Θεός ο Παντοκράτορ, ο ον, ο ειν και ο ερχόμενος, παρελθόν, παρόν, μέλλον, ότι ήλυφα στην δύναμή σου την μεγάλην και βασίλευσας και τα έθνη οργίστησαν και ήρθεν η οργή σου και ο καιρός των νεκρών κριθήνε και δούνε των μισθών της δούλης σου τις προφήτες και της Αγίης σου και της φοβουμένης το όνομά σου, της μικρής και της μεγάλης, και διαφθείρε τους διαφθείροντας την γη. Ήρθε η ώρα να αποκατασταθεί η δικαιοσύνη σου. Πρώτα σε ευχαριστούμε εσύ που είσαι ο δημιουργός, ο παντοδύναμος, αυτός που κρατά στα χέρια του τα σύμπαντα, αυτός που πάντα υπήρχε, αυτός που ήταν στο παρελθόν, τον γνώρισαν οι πατέρες μας, Παλαιά Διαθήκη, κατόπιν Καινή Διαθήκη ο Χριστός, η Άγιη Εκκλησία, και ο ερχόμενος και αυτός που θα έρθει, που μας περιμένει δηλαδή για να μας εισαγάγει στην αιώνια ζωή. Γιατί λέει ανέλαβες μεγάλη δύναμη και βασίλευσες. Αυτή τη βασιλεία μας τη φανέρωσε στον κόσμο και μας είπες, παιδιά, δέστε τι είναι η βασιλεία μου εδώ, βιώστε το και να ξέρετε σας έχουμε ετοιμάσει μεγαλύτερα πράγματα. Ετοιμαστείτε, αποκτήστε πνευματικές αισθήσεις, ανοίξτε δηλαδή τον πνευματικό σας οργανισμό, την ψυχή σας, για να δείτε αυτά τα αγαθά της βασιλείας. Ήρθε λοιπόν και ολοκληρώθηκε αυτό το πράγμα τώρα, και τι κάνεις? Τα έθνη οργίστησαν και ήλθεν η οργή σου. Όμως οι άνθρωποι δεν σε πίστεψαν, απίστησαν και κυνήγησαν και σένα και τους πιστούς σου μέχρι τέλος. Και τώρα ήρθε η ώρα να κρίνεις τους νεκρούς. Δηλαδή κάνει μια υπόμνηση της Ανάστασης των νεκρών και της τελικής κρίσεως. Ήρθε η ώρα λοιπόν, έφτασε η στιγμή ώστε να μπουν τα πράγματα στη θέση τους και κάθε κατεργάρης να πάει στον πάγκο του. Και ο καιρός των νεκρών κριθήνε και δούνε μισθόν της δούλης σου. Στους ανθρώπους οι οποίοι σε αγάπησαν να πεις αυτά που, να δώσεις αυτά που υποσχέθηκες. Όποιος λέει με ακολουθεί και τηρεί τις εντολές μου, εκατονταπλάσια, 100 φορές περισσότερα θα πάρει στην αιώνια βασιλεία, ενώ όποιος καταφρονεί τις εντολές μου θα απολαύσει τις τιμωρίες της αποστασίας του, τις τιμωρίες που ο ίδιος διάλεξε. Και όσον αφορά τους ανθρώπους που αποφάσισαν να μείνουν πιστοί μέχρι το τέλος, λέει εδώ πέρα, δοθήνε της Αγίας και της φοβουμένης το όνομά σου, της μικρής και της μεγάλης. Είτε ήταν ασήμαντοι, είτε ήταν άγνωστοι, ήταν μικροί, ήταν ταπεινοί, ήταν ένδοξοι. Όλοι αυτοί που έμειναν πιστοί σε σένα μέχρι το τέλος και είχαν την ίδια αγάπη όλοι τους για σένα, αυτούς τώρα θα τους δοξάσεις. Και τους άλλους θα τους δώσεις τον μισθό τον οποίο οι ίδιοι διάλεξαν για τον εαυτό σου, ζώντας μακριά τους. Για τον εαυτό τους, ζώντας μακριά σου. Σε ευχαριστούμε λοιπόν για αυτό. Συγκλονιστική προσευχή, θυμίζει την προσευχή που είχαμε δει στο 6ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως. Τελευταία στίχη. 19. Αποκάλυψη 11ο κεφάλαιο. Και εινήγει ο ναός του Θεού εν το ουρανό. Είπαμε ότι όλα γίνονται σε έναν επουράνιο ναό, όπου στο κέντρο της λατρείας βρίσκεται ο Θεός και δίπλα του οι δίκαιοι και οι άγγελοι. Εινήγει ο ναός του Θεού εν το ουρανό. Άνοιξαν δηλαδή κάπως ό,τι παραπετάσματα υπήρχαν κλπ. Και εφάνει και όφθη η κυβωτός της Διαθήκης Κυρίου εν το ναό αυτού. Και εκεί εμφανίζεται η κυβωτός της Διαθήκης. Εικόνα της Ιουδαϊκής λατρείας.
Θα εμφανιστεί λοιπόν σε αυτή τη φάση η Κιβωτός της Διαθήκης που είναι χαμένη σήμερα. 500 χρόνια πριν τον Χριστό μνημονευόταν η Κιβωτός της Διαθήκης ότι ήταν στον ναό του Σολομώντα. 500 χρόνια λοιπόν πριν τον Χριστό, μέχρι σήμερα δεν έχουμε καμία μαρτυρία για το που βρίσκεται. Λένε από διάφορα μέρη, αλλά φαίνεται πως ο Θεός την κρατά κρυφή για να την εμφανίσει εκείνη την ημέρα. Είναι σημαντική η Κιβωτός της Διαθήκης γιατί για τους Εβραίους αλλά και για τον κάθε άνθρωπο ήταν η διαρκής υπόμνηση του Θεού. Σας θυμίζω ότι μέσα είχαν στην Κιβωτό της Διαθήκης ένα σταμνί με μάνα, την ουράνια τροφή που τους έδινε ο Θεός στην έρημο, που έμοιαζε σαν τηγανίτα αυτό το πράγμα, σαν ψωμί τηγανίτα, και το οποίο αν το μάζευες παραπανίσιο και δεν έπαιρνες μόνο όσο χρειαζόταν τη μέρα, σάπιζε την άλλη. Αυτό λοιπόν που κρατούσαν εκεί μέσα δεν σάπιζε ποτέ. Το είχαν για να θυμούνται ότι ο Θεός τους έτρεψε στην έρημο. Το ραβδί του Ααρών που βλάστησε, όταν κάποτε αμφισβήτησαν την αγιοσύνη του Ααρών, ο Ααρών λέει: αν είμαι Άγιος Έμαρτωλος, ορίστε, βάζω λέει το ραβδί μου καμένο. Ξέρετε, τα ξεραίνουν για να είναι δυνατά. Και αν βλαστήσει, λέει, και μπροστά σε όλους βγάζει βλαστάρια και γίνεται δέντρο το ραβδί του Ααρών. Και οι θεόγραφες πλάκες που ο Θεός έδωσε στον Μωυσή με το Μωσαϊκό νόμο. Αυτά που τα έγραψε ο Θεός με το χέρι του. Άρα καταλαβαίνετε ότι αυτή η εμφάνιση είναι μεγαλόπρεπη και γίνεται ακριβώς κατά τον ίδιο τρόπο με τον οποίο ο Θεός έδωσε τη Διαθήκη αυτή στο Σινά. Την Κιβωτό της Διαθήκης, τη Διαθήκη δηλαδή με τους ανθρώπους. Τι έγινε στο Σινά τότε? Αστραπέ, φωνέ, βροντέ, σεισμός και χάλαζα μεγάλη. Άρα λοιπόν επανάληψη της θεοφάνειας του Σινά. Και βέβαια μια πρώτη γεύση των όσων ο Θεός έχει ετοιμάσει και δεν τελειώνουν ποτέ αυτά από τα αγαθά του, τα αιώνια και άφθαρτα στη βασιλεία του. Και όλα αυτά την παραμονή που θα ξεκινήσουν τα τελευταία άσχημα γεγονότα που θα δούμε αν θέλει ο Θεός στην επόμενη σειρά των ομιλιών μας, που περιλαμβάνουν την τελική μάχη του Χριστού με τον Αντίχριστο, τον θρίαβο του Χριστού, τον θρίαβο της Εκκλησίας και την έναρξη πλέον οριστικά της αιώνιας ζωής. Βλέπετε, ο Θεός δεν πάβει να δίνει ευκαιρίες στους ανθρώπους μέχρι τέλους. Στους ευσεβείς να τονώνει την πίστη τους, στους ασεβείς ευκαιρίες μήπως τυχόν και μετανοήσουν. Και όλοι μαζί να πορευθούμε στην αιώνια πατρίδα και στον προορισμό μας που δεν είναι άλλο παρά η Βασιλεία του Θεού. Σας εύχομαι εκ των προτέρων καλή Σαρακοστή. Την άλλη Τρίτη θα τα πούμε ξανά, αν θέλει ο Θεός, με υγεία. Ο Θεός να είναι μαζί σας. Καλή αποκριά.